Εδώ. Τι έχουμε εδώ, εδώ έχουμε γενέθλια. Ναι. Βίντεο τώρα τραβάς, αυτό δεν θα είναι για καλό, κάπου θα ανέβει. Λοιπόν, έχουμε τα γενέθλια της Χριστίνας, που γίνεται 14. Πολύ ωραία τόρτα, από πού την πήρατε? Από τη Δέσποινα. Α, από το ζαχαροπλαστείο, Δέσποινα. Ναι, ένα πράγμα. Μάλιστα. Μια ευχή για τη Χριστίνα τώρα, να την ακούσει. Καλά μυαλά. Γεια σας! Τι είναι αυτό το βίντεο! Γεια σας κόσμε! Τραβάγανε τούτο το βίντεο, το κάναμε όλα. Είμαστε έτοιμοι? Είμαστε έτοιμοι, να Ναι. πάει αυτό. Εντάξει, τέλεια. Και τώρα τρέχουμε για να μην σβήσει στη διαδρομή. Και τώρα τρέχουμε. Έλα, κόσμε! Πιτσάτα, πιτσάτα. Στις 12 πρέπει να φτιάξω. Κανονικά ναι. Για πάμε. Για πάμε να γελάσουμε. Λάθος βίντεο! Μισό. Όλη την ώρα. Λοιπόν, 1, 2, 3. Να ζήσεις Χριστίνα και χρόνια πολλά. Μεγάλη να γίνεις με άστρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις τις νιώσεις το φως. Και όλοι να λένε να μία σοφός. Έξω στην βεράντα. Ευχαριστώ όλους όσους ήρθαν να μου ευχηθούν. Και εμείς ευχαριστούμε. Ναι, αυτό. Αυτό κι εμείς. Τίποτα άλλο. Χριστίνα, σ' αγαπάμε! Και εγώ. Χριστίνα, μου Ας το κάνουμε. Ας το κάνουμε. Σβήστα εσύ τώρα. Σβήστα εσύ τώρα τα κεράκια. Άντε, φίλε. Λοιπόν, περιμένετε. Άντε, ρε μπράβο. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christina. Happy birthday to you. Και μια δήλωση στα αγγλικά τώρα. Όχι στα αγγλικά, όχι στα αγγλικά. Στα γερμανικά. Στα γερμανικά, στα γερμανικά.